μας τι πίνεις, εσύ και δεν μας δίνεις. Τα έχεις κανένα, ανησυχώ για σένα. Άντε ρε μία ώρα Λες τι είμαστε στην αφορία. Ρε μαλά, τελείωνε ρε. Ελεύθερο. Άντε ρε. Για να σε μιλάς. Ω, φιλαράκι. Την έδωξες, μέσα να σε βάλουνε. Σόπα, Κόκκινο χτύπησε το μηχάνημα. Τι μου λες. Αυτό παγκόσμιο φιλαράκι. Κόκκινο χτύπησε. Θα μου κλάσεις τα αρχίδια. Εγώ δεν οδηγάω. Με τα πόδια μου είμαι. Πες μας τι πίνεις,